Για εσένα που αναζητάς μια κουζίνα με εναλλακτική αισθητική που κερδίζει τις εντυπώσεις, αυτός ο μονόχρωμος πάγος σε σκούρο ανθρακί χρώμα με πέτρινη υφή που μιμείται υπέροχα τη λάβα είναι η ιδανική επιλογή. Η επιφάνειά του δεν καθρεφτίζει, αλλά υπό τις αντανακλάσεις του φωτός κάνει μια ελαφριά σατινέ γυαλάδα που άλλοτε θυμίζει σκουρόχρωμη φυσική πέτρα και άλλοτε τσεμεντένια επιφάνεια. Χαρίζει ένα γνήσιο industrial style που κρύβει σημάδια, δαχτυλιές και λυκέδες εξασφαλίζοντας άνεση στην καθημερινή του χρήση, όσο σκληρή και αν είναι. Ανακάλυψε 3 υπέροχους συνδυασμούς με πορτάκια σε λευκό γαλακτερό, δημιουργώντας μέσα από τις έντονες αντιθέσεις μια φωτεινή και μοντέρνα κουζίνα. Κρέμ μπεζ που μαλακώνει τις αντιθέσεις, προσφέροντας ένα ζεστό και κόζι αποτέλεσμα στον χώρο, με λιές αποχρώσεις απομίμησης ξύλου, συνδυάζοντας έξυπνα την καθαρότητα με τη φυσικότητα. Εσύ πώς φαντάζεσαι αυτόν τον πάγο στη δική σου κουζίνα? Επισκέψου την ιστοσελίδα μας και επικοινώνησε μαζί μας για να συζητήσουμε τις δικές σου ανάγκες.